Χαίρετε! Εν ώψη της μεγάλης γιορτής της Παναγιάς μας, αποφάσισα να κάνω ένα μικρό αφιέρωμα στις Παναγίες του Αιγαίου, στα εκκλησάκια δηλαδή, που είναι αφιερωμένα στη χάρη της. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στη Λέσβο και θα σας μιλήσω για την Παναγία Γοργόνα, που βρίσκεται βορειοδυτικά της Μυτιλήνης σε απόσταση 48 χιλιόμετρων και γιορτάζει 23 Αυγούστου. Χτισμένη πάνω σε ένα μικρό βράχο μέσα στη θάλασσα, στο μικρό λιμανάκι της Σκάλας η Καμινιάς, η Παναγιά η Γοργόνα έγινε ιδιαίτερα γνωστή από το ομώνυμο μυθιστόρημα του Στρατή Μυριβίλη. Το όνομά της το πήρε από τη θέση όπου έχει κτιστεί το εκκλησάκι. Μοιάζει να βγαίνει σαν γοργόνα μέσα από τη θάλασσα. Το εκκλησάκι δεν είναι ιδιαίτερα παλιό. Κτίστηκε το 1916, όταν στην περιοχή εγκαταστάθηκαν πρόσφυγες από τα Μοσχονήσια. Στην περιοχή είχαν στρατοπεδεύσει και πεζοναύτες από το θωρηκτό Αβέροφ. Για τις λατρευτικές ανάγκες τους έκτισαν αυτό το εκκλησάκι. Ήταν ένα λιτό κτίσμα με σκεπή από λαμαρίνες, την οποία και διατήρησε έως το 1966. Σήμερα κάθε χρόνο τελούνται εκεί περισσότεροι από 40 γάμοι το χρόνο από ζευγάρια εκτός Μυτιλήνης. Εντυπωσιακή είναι επίσης και η Ανάσταση στο εκκλησάκι. Οι κάτοικοι γεμίζουν τις σχισμές και τις εσοχές του βράχου με στάχτη και πετρέλαιο και ανάβουν φωτιές. Το θέαμα του βράχου που φωτίζεται έτσι είναι συγκλονιστικό. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας!